τη 12 Νοεμβρίου απεργούν όλες οι συνδικαλιστικές οργανώσεις της χώρας, συμμετέχοντας στην 24ωρη απεργία. Ωστόσο, για να δούμε αν οι πολίτες θα συμμετέχουν και αν πιστεύουν ότι τέτοιου είδους κινητοποιήσεις είναι αποτελεσματικές. Ναι, νομίζω ότι είναι μια αντίδραση των νέων για τα προβλήματά τους. Ως φοιτήτρια, ότι η μεταβλία είναι ένα πρόβλημα, δεν υπάρχουν λεφτά, φωτοτυπίες δεν βγαίνουν. Πιστεύω πως πρέπει να συμμετέχουν γιατί είναι δικαίωμά τους να σηκωθούν, καθώς υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα στον χώρο της εκπαίδευσης και η εκπαίδευση πιστεύω είναι ένα βασικό κομμάτι για τη ζωή των ανθρώπων και άμα δεν υπάρχουν προβλήματα, τότε δεν μπορεί να πώς να το πω, δεν μπορεί να υπάρξει μέλλον για τους νέους, ναι, και δεν μπορούν να ασχοληθούν με τον κατάλληλο τρόπο με το επάγγελμα στο οποίο πρόκειται να ακολουθήσουν στη ζωή τους. Θα σε δούμε στην κινητοποίηση της Πέμπτης. Μάλλον ναι, γιατί εντάξει, πρέπει να συμμετέχουμε όλοι στην κινητοποίηση, έτσι ώστε να είναι πιο βροντερή η φωνή μας. Ο λαός και να ξεσηκωθεί, τίποτα δεν θα γίνει. Είναι λυμμένες οι αποφάσεις. Θεωρώ ότι τα πράγματα δεν μπορούν να τραπούν. Όσο και να το θέλουμε, δεν θα σηκωθούν όλοι, δεν θα ξεσηκωθούν όλοι, οπότε πάλι τα ίδια θα γίνουν. Απλά να μας δίνει δύναμη ο Θεός και απεσιοδοξία. Αυτό είναι το οποίο διακρίνουμε. Είναι αυτό το οποίο μας έχουν προξενήσει τα πολιτικά γεγονότα πιο πολύ. Δεν μπορούμε να τα εξελίξουμε στην καθημερινότητα. Είναι αυτά που μας έχουν προξενήσει εδώ και πολλά χρόνια, τα οποία δεν μπορούν να τραπούν. Έχουμε φτάσει σε σημείο που δεν υπάρχει πια πάτος. Δεν θα συμμετέχω μάλλον. Δυστυχώς ο λαός έχει οδηγηθεί εδώ σε αυτή την κατάσταση από τις δικές του κακές επιλογές. Θεωρώ ότι η νεολαία αυτή τη στιγμή κοιμάται και γιατί αν δεν κοιμόταν Τσίπρας και οι υπόλοιποι δεν θα υπήρχαν πάνω αυτή τη στιγμή. Όχι. Είμαι κατά. Είμαι κατά γιατί κι εμείς που μάλλον αυτοί που κάνουν απεργία, χάνουμε εμείς τα μαθήματά μας, γιατί είμαι φοιτήτρια στο ΤΕΙ της Πάτρας και είμαι κατά, διότι εμείς χάνουμε τα μαθήματά μας, δεν επαναλαμβάνονται, δεν αναπληρώνονται μάλλον και μένουμε πίσω. Και σαν Ελλάδα, σαν τη χώρα μένουμε πίσω, οπότε θεωρώ ότι αυτή η κινητοποίηση είναι λάθος. Εμείς οι Έλληνες θα πρέπει
άλλο τρόπο, όχι απεργόντες. Γιατί μένουμε πίσω και όπως βλέπετε φεύγουμε έξω. Θα συμμετάσχουμε, τι να κάνουμε, πρέπει να συμμετάσχουμε γιατί πρέπει να γίνει κάτι, πρέπει να αλλάξει κάτι. Είμαστε σε δύσκολη κατάσταση όλοι και πρέπει κάποιος με κάποιο τρόπο να αντιδράσει για να δούμε κάποια αλλαγή γενικότερα στη ζωή μας. Κοιτάξτε, από τη μία έχουν γίνει τόσες κινητοποιήσεις που δεν έχουν βγάλει κάποιο αποτέλεσμα, αλλά δεν υπάρχει και, τι να σας πω, να κάτσουμε σπίτι μας, να μην αντισταθούμε, να μην υψώσουμε το αναστημά μας. Πρέπει, αλλά το αποτέλεσμα δεν ξέρω αν θα είναι αυτό που περιμένουμε όλοι. Τελικά, ποιο είναι το αποτέλεσμα το οποίο περιμένουν οι νέοι? Το αποτέλεσμα που περιμένουν οι νέοι είναι μια δουλειά, βασικά. Θέλουμε να έχουμε μια δουλειά, να είμαστε ανεξάρτητοι, να μπορούμε αυτό που σπουδάσαμε να δουλέψουμε και να μην είμαστε, πώς το λένε, με τους γονείς μας ακόμα πίσω από τους γονείς μας. Αυτό. Κυρίως οι νέοι πρέπει να είναι η καρδιά κάθε κινητοποίησης. Αυτό έχει δείξει και στο παρελθόν. Προκειμένου μια κοινωνία να κερδίσει κάποια πράγματα, πρέπει σίγουρα να αντισταθεί και να αντιδράσει και τουλάχιστον να δείξει ότι αυτά που θέλουν να τις επιβάλλουν ότι δεν θα περάσουν τόσο εύκολα. Καλό θα ήταν να υπάρχει όσο δυνατόν μεγαλύτερη κινητοποίηση. Γενικά όλη η κοινωνία βρίσκεται σε ένα υπνοτισμό. Αυτό πρέπει να αλλάξει προκειμένου να μπορέσουμε να δείξουμε στις κυβερνήσεις, όχι μόνο της Ελλάδας και της Ευρώπης, ότι πλέον οι κοινωνίες δεν αντέχουν άλλο τα σκληρά μέτρα τα οποία έχουν επιβληθεί. Δεν νομίζω ότι ωφέλουν κάπου. Απλά είναι από αυτά κερδίζουν κάπου και αυτά τίποτα άλλο. Θα έπρεπε να Οι πολιτικοί δεν τα υπολογίζουν αυτά έτσι κι αλλιώς. Πιστεύω ότι συμμετέχουν όλη η Ελλάδα μαζί, αλλιώς δεν υπάρχει λόγος να πάνε μόνο οι κομμουνιστές έτσι όπως πάνε, ανοργάνωτα και απλά να φωνάζουν. Πιστεύω ο κόσμος είναι απελπισμένος, δεν ξέρει τι να κάνει. Δεν έχει βρει τρόπο να επαναστατήσει. Πρέπει γιατί δεν πρέπει να περάσουν αυτά τα πράγματα που γίνονται. Πρέπει να αντισταθούμε γενικά. Πώς το βλέπεις τα πράγματα για το μέλλον σου και εσύ νέος, ζεις στην Ελλάδα? Δύσκολα τα βλέπω και μετά στο ρωτώ πιστεύω θα φύγω και εγώ από εδώ για να βρω δουλειά. Πιστεύω ότι βεβαίως οι νέοι πρέπει να κινητοποιηθούν γιατί τα μέτρα που θα πάρθουν και οι αποφάσεις αφορούν κυρίως τους νέους, επειδή οι νέοι είναι το μέλλον. Όταν είναι συνειδητοποιημένες και με το σωστό τρόπο, σίγουρα είναι. Θα δούμε και εσάς να συμμετέχετε στις κινητοποιήσεις. Είναι μια μορφή την οποία επιλέγετε να αντιδράσετε. Πιθανόν όχι ακόμα, εντάξει, θέλω να το σκεφτώ λίγο.